Μία παραλλαγή που έκανα στο παραμύθι «Η Πούλια και ο Αυγερινός». Το τρίτο μέρος του παραμυθιού και έκανα παραλλαγή. Ο βασιλιάς αγάπησε την ύφη του πάρα πολύ. Η βασίλισσα αντιθέτως την φθόνησε υπερβολικά. Μια μέρα που το Βασιλόπουλο έλειπε για κυνήγι, η βασίλισσα πήγε με την Πούλια για σεριάνι στο περιβόλι. Εκεί που περπατούσανε φτάνουν σε ξεροπήγαδο και η κακιασμένη πεθερά ρίχνει στην Πούλια μια κλωτσιά και την πετάει μέσα. Το αρνί ένιωσε το κακό και άρχισε να βελάζει. Μπε! Αντέδρασε η πεθερά, βάλθηκε να το σφάξει. Πάψε! Το Βασιλόπουλο γυρνά και τη μητέρα του ρωτά: Μάνα, πού πήγε η νύφη? Πήγε να σεριανίσει, αγόρι μου, και είναι μεγάλη ευκαιρία τώρα που λείπει να σφάξουμε το αρνί. Ο Αυγερινός που είχε γίνει αρνί το άκουσε και έτρεξε στο πηγάδι. Πούλια, θα με σφάξουν. Δεν σε σφάζουν, μάτια μου, μη λες τέτοια. Όχ να! Ακονίζουν τα μαχαίρια. Τι να κάνω, μάτια μου, στο πηγάδι με έριξαν της πεθεράς τα χέρια, λέει η Πούλια. Οι δούλες της βασίλισσας συνέλαβαν το αρνί και άρχισαν να το σφάζουν. Τότε η Πούλια απευθύνθηκε στο Θεό. Σκοτώνουν το δικό μου αδερφό, μα στο πηγάδι βρίσκομαι εγώ. Και μόνο μιας πετάγεται μέσα από το πηγάδι, μα ήτανε πολύ αργά. Τον αδερφό της σκότωσαν κείνο το κρύο βράδυ. Οι ρήμες είναι δικές μου, έτσι. Πέθανε τ' αρνί μου, φώναζε και έκλαιγε. Η Πούλια πλέον κλαίουσα, παρηγοριά δεν έβρισκε. Το καημένο Βασιλόπουλο όλα τα αρνιά της έταζε, μα όντως απαρηγόρητα το κλάμα της συνέχιζε. Οι άλλοι έψησαν το αρνί, το βάλαν στο τραπέζι. Να κάτσει η Πούλια όμως εκεί, σενάριο δεν παίζει. Βλέπετε και ότι είναι ρήμες του Φόρη. Σαν τελείωσαν το φαγητό τους, πηγαίνει και μαζεύει τα κόκαλα από το αρνί, σε κήπο τα φυτεύει. Το επόμενο πρωί ψηλή πορτοκαλιά φυτρώνει εκεί που πορτοκάλι είχε χρυσόει στη δική της κορυφή. Το βλέπει κακούργα πεθερά και προσπαθεί να το αρπάξει, αλλά τα κλονάρια της επιτίθενται. Με το που εκφράζει η Πούλια την επιθυμία να το αποκτήσει, το πορτοκάλι αμέσως χαμηλώνει και λέει: Πούλια, πιάσε με σφιχτά. Και καθώς το έπιανε έγινε δυνατή βροντή και άρχισε να ανεβαίνει στον ουρανό τραγουδώντας: Έχε για καλέ μου πεθερέ και φεύγω από εδώ. Σε χαιρετάω αγαπημένο Βασιλόπουλο, δεν μπορώ να ζήσω εγώ στο μάταιο τον κόσμο αυτό, γιατί από τα χέρια μητριάς κακιάς στα χέρια πήγα πάνω της δόλιας πεθεράς. Έκτοτε στον ουρανό αστέρια ολόλαμπρά τα δυο, Πούλια το ένα αποκαλούν και το άλλο Αυγερινό. Ήτανε να το παρουσιάσουμε με δύο συναδέλφους, τον Αργύρη και την Κυριακή, αλλά η Κυριακή σταμάτησε. Το παρουσιάζω, ας πούμε, εδώ στο YouTube. Στο YouTube είμαι από το 2009 περίπου και έχω χιλιάδες βίντεο θρησκευτικά, πατριωτικά, κοινωνικά, καλλιτεχνικά, οπαδικά, αθλητικά, ρημοδημιουργικά με ρήμες δικές μου, αλλά έχουν πέσει δεκάδες κανάλια και χιλιάδες βίντεο. Υπάρχουν βέβαια στα κρυφά αρχεία της Google, έτσι, το αποτύπωμα και όλα αυτά υπάρχουν. Και ας έχουν σβηστεί από τον ιντερνετικό χάρτη. Αγαπητοί μου αδελφοί, αυτό ήτανε η παραλλαγή του τρίτου μέρους της Πούλιας και του Αυγερινού.